Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε ένα preview ενός νέου drone που πιθανότατα μπορεί και να είναι ανταγωνιστής σύντομα της DJI. Είναι το Antigravity Α1 από την Insta360. Πάμε να δούμε λοιπόν μερικές λεπτομέρειες για το τι θα μας προσφέρει αυτό το drone. Δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα. Θα κυκλοφορήσει, αυτό που έχουν πει δηλαδή μέχρι στιγμής είναι ότι θα κυκλοφορήσει περίπου στον Ιανουάριο του 2026. Προς το παρόν έχουν δώσει κάποιες πληροφορίες και αυτές θα δούμε σήμερα μαζί. Το Antigravity Α1 λοιπόν, το πρώτο drone 360 μοιρών, δηλαδή είναι σαν να έχει πάνω κάμερα 360 μοιρών. Δεν θα είναι όπως τα standard drone, τέλος πάντων τα drone που ξέρουμε μέχρι τώρα με το gimbal. Θα έχει απάνω μία κάμερα η οποία θα πιάνει 360 μοίρες βίντεο, γύρω-γύρω δηλαδή. Αυτό μας δίνει πολλές νέες δυνατότητες, θα τις δούμε λίγο παρακάτω. 8K λοιπόν, 360 μοίρες το βίντεο. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορούμε να κάνουμε πλάνα μετά, δηλαδή θα πετάμε τον drone και εν συνεχεία στο editing, στο post-editing μετά ας πούμε, θα μπορούμε να στρέφουμε εμείς όπου θέλουμε. Όποιος έχει 360 μοιρών κάμερα, τις κλασικές ας πούμε, ή την Max ή της Insta360 ή την καινούρια της DJI κτλ, θα έχει καταλάβει πώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Απλά κρατάμε την κάμερα των 360 μοιρών σε ένα σημείο και εν συνεχεία μετά πηγαίνουμε και τη στρέφουμε με το software όπου θέλουμε εμείς. Άρα αυτό θα είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον και πρωτότυπο βασικά, έτσι, δεν έχει ξαναγίνει σε drone. Μας υπόσχεται ότι ο αλγόριθμος που θα κάνει τη ραφή, το stitching όπως λένε στα αγγλικά, είναι αψεγάδιαστος και απλά εμείς θα βλέπουμε ένα τέλειο 360 μοιρών πλάνο. Αυτό βέβαια φαίνεται και από τα βίντεο που έχουν παρουσιάσει, αλλά ξέρετε τώρα στα preview και τα λοιπά τα δείχνουν όλα τέλεια, οπότε καλό είναι να περιμένουμε να δούμε την πραγματικότητα ή τα reviews. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι ήδη έχω στείλει email για να μας στείλουν ένα δείγμα να κάνουμε review των drone. Περιμένω απάντηση προς το παρόν και ελπίζω να γίνει έτσι ώστε να το δούμε. Το κύριο πράγμα που προωθεί αυτό το drone είναι ότι fly first, frame later, δηλαδή πετάς τον drone, όπως σας είπα και πριν, κάνεις την πτήση σου χωρίς να σε νοιάζει πού θα κοιτάξεις, πώς θα πάρεις το πλάνο κτλ, πού θα κάνεις το καδράρισμα που λέμε, και θα το κάνεις αυτό μετά. Τώρα θα μου πείτε, είναι κάτι το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί επαγγελματικά. Το drone είναι 249 γραμμάρια, είναι της κατηγορίας mini δηλαδή, C0 κατηγορία, που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται Α1, Α3, άρα εκ των πραγμάτων λόγω του μεγέθους σε επαγγελματικές 100% δουλειές ας πούμε δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Θεωρώ όμως ότι θα είναι μια καλή προσθήκη πλάνων για B-roll που λέμε, δηλαδή για δευτερεύοντα πλάνα. Εκτός από τον απλό χειρισμό που θα είναι με ένα standard controller, θα έχει και χειρισμό όπως έχει το Avata 2, το Avata κτλ, που είναι αυτό το controller, το όρθιο που λέμε τέλος πάντων, για να πετάμε FPV automatic και όχι manual. Επίσης θα έχει και γυαλιά με τα οποία όταν κουνάμε το κεφάλι μας πάνω κάτω αριστερά και δεξιά θα μπορούμε να βλέπουμε γύρω-γύρω 360 μοίρες. Τώρα αυτό σκεφτείτε να είσαι στον αέρα και να κάνεις προς τα κάτω τα γυαλιά και να βλέπεις κάτω. Θεωρώ ότι θα είναι ψιλοζαλούρα. Εδώ το FPV είναι ζαλάδα για κάποιον που δεν το έχει συνηθίσει, αλλά και για αυτούς που το έχουν συνηθίσει καμιά φορά σε ζαλίζει. Οπότε φανταστείτε αυτό, να πετάς και να γυρνάς το κεφάλι σου κάτω και να βλέπεις προς τα κάτω. Θα είναι λιγάκι περίεργο στην αρχή μέχρι να το συνηθίσει ο χειριστής. Και πάμε να δούμε και λίγο τα βασικά χαρακτηριστικά που μας έχει δώσει η Insta360 για το Antigravity Α1 drone, 8K 360 βίντεο όπως το είπαμε πριν. Θα έχει live view με τα γυαλιά σε 360 μοίρες, θα έχει tracking, θα έχει το controller που σας είπα όπως είναι στο Avata και στο Avata 2 για automatic FPV που το χρησιμοποιούμε σε Avata. Θα μπορούμε να κάνουμε framing μετά, θα είναι 249 γραμμάρια, δεν χρειάζεται άδεια ή μάλλον είναι προαιρετική άδεια Α1, Α3, είναι κατηγορίας C0 και τέλος πάντων όλα τα θετικά που έχουν τα mini drone που μπορούν ουσιαστικά να πετάξουν παντού γιατί ανήκουν στην κατηγορία C0. Η επίσημη αναφορά λέει ότι θα κυκλοφορήσει τον Ιανουάριο του 2026, φαντάζομαι κοντά στις γιορτές, και δεν μένει λοιπόν παρά να περιμένουμε είτε να το πιάσουμε στα χέρια μας, είτε να δούμε περισσότερες πληροφορίες που θα μας βγάλει η Insta360 για το καινούριο drone, το Antigravity Α1. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!